ευχαριστώ τον Βασίλη Τζαλανόπουλο που μου δίνει την ευκαιρία εδώ στην Κόρυνθο να κάνω μία παρουσίαση της ανταποδοτικής ανακύκλωσης και μάλιστα να ευχαριστώ γιατί στην πρώτη εκδήλωση που έκανα στο υποψήφιο τμήμα των Κορυφαίων για τη νέα περίοδο μέχρι πρώτο μήνυμα, τώρα ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου δίνει την ευκαιρία πραγματικά. Γνωριζόμαστε από τα προηγούμενα χρόνια. Ο Βασίλης ήταν πρόεδρο στο Επιμελητήριο τη Κορίνθου, εγώ πρόεδρο του Επιμελητήριου τη Αθήνα. Συνεργαστήκαμε πάρα πολλέ φορέ για το καλό των βιοτεχνών. Τώρα με μεγάλη μου χαρά θα ήθελα να συνεργαστούμε πλέον και ω δήμαρχο Κορυφαίων και εγώ ω πρόεδρο τη ανταποδοτική ανακύκλωση. Καταρχά θα σα πω τι είναι η ανταποδοτική ανακύκλωση. Ο στόχο μα είναι ο πλανήτη. Εμείς το βλέπουμε λίγο πολύ πιο μακριά. Περιορίζοντας τα σκουπίδια μας, περιορίζοντας και ανακυκλώνοντας τα σκουπίδια, σημαίνει ότι χαλάμε λιγότερη ενέργεια, σημαίνει ότι αφήνουμε ένα καλύτερο πλανήτη για τα παιδιά μας. Αυτά είναι τα σπιτάκια ανακύκλωσης. Τέτοια σπιτάκια ανακύκλωσης μπορεί να τα έχετε δει στο Βασιλόπουλο, αυτή τη στιγμή ένα σούπερ μάρκετ το οποίο συνεργαζόμαστε και έχει ένα αντίστοιχο σύστημα. Το οποίο είναι όμως ατομικό σύστημα. Εμείς είμαστε σύστημα το οποίο είναι το μοναδικό εθνικό συλλογικό σύστημα ανταποδοτικής ανακύκλωσης και διαχείρισης των συσκευασιών. Εμείς δεν λέμε για σκουπίδια, μιλάμε για συσκευασίες. Ένας είναι μη κεροσκοπικός φορέας, είναι εγκεκριμένος από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας και είναι ένας δυναμικός φορέας που καινοτομεί τεχνολογικά. Θα σας εξηγήσω γιατί καινοτομεί τεχνολογικά. Η αποστολή μας είναι η οργάνωση και η προώθηση της ανακύκλωσης συσκευασιών σε όλη τη χώρα. Ποιες είναι οι αρχές μας? Η πρώτη μας αρχή είναι η ανταποδοτικότητα. Εμείς τι λέμε, ότι ο πολίτης για να ξεκινήσει και ο ίδιος να ανακυκλώνει πρέπει να έχει ανταποδοτικότητα. Πρέπει κάτι να δίνει. Σας είπα και πάλι ότι εμείς δεν θεωρούμε σκουπίδια, θεωρούμε συσκευασία. Θεωρούμε σαν προϊόντα τη συσκευασία. Είναι η αξιοπιστία μας, είναι η καινοτομία. Είναι η συμμετοχικότητα, που αυτό είναι το κύριο πράγμα, ότι πρέπει να συμμετέχουμε όλοι. Είναι η συνέπεια, η εμπιστοσύνη και η ποιότητα της δουλειάς. Οι αρχές μας στηρίζονται στα θεμέλια μιας βιώσιμης και εφόρου ανάπτυξης, με επίκεντρο τον άνθρωπο και βασικά με πολύ σεβασμό το περιβάλλον. Η εδραίωση του συστήματος ανταποδοτικής ανακύκλωσης στο πλαίσιο μιας ολοκληρωμένης διαχείρισης απορριμμάτων για τη μετάβαση σε μια έξυπνη, πράσινη και μια κυκλική οικονομία. Και επιμένω στην κυκλική οικονομία, γιατί θεωρούμε ότι θα πρέπει όταν πληρώνουμε κάτι να το ξαναπαίρνουμε πίσω, ο πολίτης να το ξαναπαίρνει πίσω. Με αυτόν τον τρόπο πιστεύω ότι προστατεύουμε το περιβάλλον, ενισχύουμε την αγοραστική δύναμη των πολιτών, διευρύνουμε την αναπτυξιακή προοπτική και βελτιώνουμε τη ζωή όλων μας. Στην πράξη. Αναπτύξαμε υψηλής τεχνολογίας αξιόπιστο σύστημα στην αλλαγή, συλλογής, επεξεργασίας και αποθήκευσης συσκευασιών. Είναι από πλαστικό, μέταλλο, γυαλί και χαρτί σε ένα μονοστάδιο στην πηγή, παρέχοντας και οικονομικό όφελος για κάθε πιστευόμενη συσκευασία. Δημιουργήσαμε κέντρα ανταποδοτικής ανακύκλωσης που λειτουργούν σε κεντρικά σημεία σε δήμους, σε σούπερ μάρκετ σε όλη τη χώρα και τηρούμε απολύτως και αυστηρά πρότυπα που υπογράφει η κοινοτική και εθνική νομοθεσία. Εδώ θα ήθελα να σας πω ότι κανονικά από το 2016, 1η-1η, θα έπρεπε η συλλογή των σκουπιδιών μας να γίνεται στην πηγή. Δηλαδή θα έπρεπε ο κάθε ένας από εμάς να κάνει τη διαλογή μέσα από το σπίτι. Είμαστε λοιπόν οι πρώτοι που εφαρμόσαμε από το 2008 τη χωριστή συλλογή στην πηγή των ανακυκλώσιμων υλικών συσκευασίας. Στα τέσσερα ρεύματα. Είναι στο πλαστικό, στο μέταλλο, στο γυαλί και στο χαρτί. Είμαστε οι μοναδικοί που εφαρμόζουμε την εθνική υποχρέωση, η οποία ισχύει για όλους από 1η-1η του 2015. Και έβγαλα το 2016. Υλοποιούμε προγράμματα ανακύκλωση σε μεγάλους δήμους, σούπερ μάρκετ της χώρας, καλύπτοντας συνολικά πληθυσμό 5 εκατομμυρίων πολιτών και κερδίζοντας ολοένα και περισσότερο την εμπιστοσύνη τους. Αξιοσημείωτο αποτέλεσμα λόγω της μεγάλης ανταπόκρισης των πολιτών είναι ότι ειδικά τον τελευταίο καιρό, που από 1η-1η του 2018 δίνουμε 3 λεπτά τη συσκευασία, δηλαδή ανά 33 συσκευασίες 1 ευρώ, έχουμε αυξήσει περίπου γύρω στα 800% την προσέλευση των πολιτών στα σπιτάκια ανακύκλωση.
Αναπτύξαμε λοιπόν ένα καινοτόμο σύστημα εναλλακτική διαχείριση κερασιών με εξοπλισμό είναι υψηλή τεχνολογία. Εφαρμόζουμε την απλή και εύκολη για του πολίτε μέθοδο των διαλογή στην πηγή, δηλαδή τα σπιτάκια ανακύκλωση. Υπάρχει συγκεκριμένο σημείο που ρίχνουμε το γυαλί, συγκεκριμένο σημείο που ρίχνουμε το αλουμίνιο, συγκεκριμένο σημείο που ρίχνουμε το πλαστικό, τα τετραπάκ, τα χάρτινα. Και το χαρτί, δεξιά και αριστερά από το σπιτάκι, υπάρχουν εκπομπέ που μπορείτε να ρίξετε το χαρτί. Παρέχουμε ανταποδοτικό κίνητρο σε κάθε συνεχόμενη συσκευασία. Είναι 3 λεπτά ανά συσκευασία, 33 συσκευασίε 1 ευρώ. Από τα χρήματα τα οποία παίρνουμε, είτε τα παίρνει ο ανακυκλωτής, είτε μπορεί να τα κάνει δωρεάν στην αποστολή στον φιλοθροπικό οργανισμό της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών με το σύστημα της σχέδωσης του κοινωνικού κεφαλαίου. Αντιμετωπίζουμε δε, τις άδειες συσκευασίες που επαναλαμβάνω, όχι ως σκουπίδια, αλλά ως υλικά που έχουν αξία. Και είμαστε οι μοναδικοί αυτοί που το κάνουμε. Εδώ βλέπουμε, ανακήρυξαμε το Σάκη Ρουβά, πρεσβευτή της ανακύκλωσης, ενώνει τις δυνάμεις του μαζί μας, συμβάλλει στα μέγεθη στην αποθήκευση, την ενημέρωση και γενικά με τους νέους και ότι έχει σχέση και προβάλλει το έργο της ανταποδοτικής ανακύκλωσης. Εδώ τον βλέπουμε, είναι στο πάρκο ανακύκλωσης, αυτό που είπε ο κ. Νανόπλος, είναι μέσα στο πάρκο ανακύκλωσης, πριν από το πρώτο πανευρωπαϊκό πάρκο ανακύκλωσης, είναι στους Αγίους Αναγκύρους. Εκεί για πρώτη φορά στην Ελλάδα γίνεται εκπαίδευση στα παιδιά σε δύο γκρουπ. Ξεκινάνε σε 9 και τελειώνουμε στις 1, 9 με 11 το πρώτο γκρουπ, 11 με 1 το δεύτερο γκρουπ. Εκπαιδεύουμε τα παιδιά τι σημαίνει ανακύκλωση και επίσης κάνουμε και τους διαγωνισμούς, τους μαθητικούς διαγωνισμούς ανακύκλωσης που συμμετέχουν. Εκεί μάλιστα δεν συμμετέχουν μόνο τα παιδιά, αλλά βάζουν στο παιχνίδι και τους παππούδες και τις γιαγιάδες και τις μαμάδες. Και όλοι ασχολούνται για την ανακύκλωση, γιατί όπως βλέπετε, κάθε φορά υπάρχει ένα μεγάλο δώρο. Στο πρώτο τμήμα που θα πάει, που θα βγει πρώτο στην ανακύκλωση, είχαμε φέτος το χειμώνα είχαμε το Ραβανιέμι. Μιλάμε και τα 25 παιδιά του τμήματος που ήρθαν πρώτα, πήγαν στο Ραβανιέμι. Τα δεύτερα, οι δεύτεροι πήγαν στη Ρόδο και ούτω καθεξής και μείνουν διάφορα δώρα ανάλογα το τμήμα το οποίο κάνει τη μεγάλη ανακύκλωση. Και μάλιστα εδώ θα ήθελα να τονίσω ότι τις περισσότερες φορές, πριν τις τελευταίες φορές και το πειραματικό της Αθήνας πρώτο, βγαίνει από την περιοχή στα Γιάννα. Άρα δηλαδή βλέπουμε ένα σχολείο που είναι στην επαρχία, ένα τμήμα σχολικό της επαρχίας των Ιωαννίνων, να βγαίνει πρώτο στην ανακύκλωση. Εδώ πάλι βλέπουμε που γραβεύει τους μαθητές ο κύριος Ρουβάς. Και εδώ επαναλαμβάνουμε πάλι το κύριο σήμα μας που είναι αυτή τη στιγμή, 33 συσκευασίες 1 ευρώ. Τα σπιτάκια αυτά ανακύκλωσης βρίσκονται σε 18 δήμους όπως σας έχουμε πει. Υπάρχει ότι κυρίως μειώνει γύρω στο 30% τα σκουπίδια από τους δήμους, έχει παρατηρηθεί αυτό. Έχουμε κάνει ένα καινοτόμο πρόγραμμα φέτος στην Ίδρα και ένα μεγάλο κομμάτι, συνήθως ο Δήμαρχος, εκεί ξέρετε οι Δήμαρχοι, πέρα των καλών και τα κακά. Ο Δήμαρχος λοιπόν της Ίδρας κάθε καλοκαίρι έτρωγε 3 με 4 προστήματα γιατί έχει για τα σκουπίδια. Φέτος μέχρι σήμερα ακόμα δεν έχει κάποια σκουπίδια. Και εδώ οι υπάλληλοι του Δήμου, οι οποίοι δουλεύανε από τις 8 το πρωί μέχρι τις 2 και μαζεύανε σκουπίδια στο Δήμο της Ίδρας, τώρα δουλεύουν από τις 8 μέχρι τις 11. Οι υπόλοιπες ώρες τους περισσεύουν. Γιατί ακριβώς υπάρχει δημιουργηθεί μια κίνηση. Είναι και αυτό ένα άλλο κομμάτι, η κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση, η οποία βοηθάει και συλλέγει τα ανακυκλούμενα υλικά και τα πηγαίνει στα σπιτάκια ανακύκλωση. Και ανταμείβονται οι άνθρωποι που το κάνουν αυτό, οι οποίοι είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ανάγκη, είναι άλλοι είναι περιθωριοποιημένα άτομα, άλλοι είναι συνταξιούχοι, άλλοι είναι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να προσθέσουν κάποιο ποσό στο ήδη υπάρχον του εισόδημα και ασχολούνται πάρα πολύ με το θέμα τη ανακύκλωση και ξέροντα ότι ανακυκλώντα τα σπιτάκια ανακύκλωση θα πάρουν αυτή την επιβράβευση. Κυρίως η ανταπόδοση είναι σε κάποιο σούπερ μάρκετ, γιατί και εμείς τα χρήματα αυτά δεν θα μπορούσαμε να τα δώσουμε σαν εταιρεία. Κυρίως υπάρχει μια συμφωνία με κάποιο σούπερ μάρκετ και ένα μεγάλο ποσό, ένα μέρος του ποσού αυτού που δίνουμε ως ανταποδοτικότητα, το είναι προσφορά του συγκεκριμένου σούπερ μάρκετ.
Είμαι στη διάθεση, αν θέλετε να κάνετε κάποια ερώτηση, οτιδήποτε. Σας λέω και πάλι ότι τέτοια σπιτάκια υπάρχουν περίπου γύρω στα 65 αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Δεν είμαστε σε όλους τους Δήμους, προσπαθούμε να πούμε. Κύριε όμως, αυτό που ίσως πιστεύω ότι έχει τη μεγαλύτερη σημασία, ξέρετε, εγώ σαν πρόεδρος του Βιοτεχνείου Μελετρίου της Αθήνας, πάντοτε το θέμα είναι να παράγουμε στην Ελλάδα. Και έτσι βγήκαμε και μάλιστα στη Θεσσαλονίκη, είχαμε και την τιμή να ο Πρωθυπουργός να γενιάσει το περίπτερο που είχαμε, και ήταν αμερικάνικο περίπτερο, είναι αμερικάνικα αυτά τα μηχανήματα, και ήδη ξεκινάμε την παραγωγή αυτών των μηχανημάτων στην Ελλάδα για όλη την Ευρώπη. Θεωρώ ότι αυτό εδώ πέρα δίνει και δουλειά στους νέους ανθρώπους, θα δουλέψουν πάρα πολλοί άνθρωποι για αυτή τη δουλειά και πιστεύω ότι μόνο και έτσι η χώρα θα μπορέσει να ξεφύγει και από όλη αυτή την κατάσταση που βρίσκεται τώρα. Δηλαδή, πραγματικά προσπαθούμε όσο μπορούμε να τα σπιτάκια αυτά να τα φτιάξουμε στην Ελλάδα και να τα παράγουμε στην Ελλάδα και σιγά σιγά να προωθήσουμε και σε όλη την Ευρώπη. Να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας. Μαριλένα Σούπουλη, λέγομαι εγώ, είμαι περιφερειακή σύμβουλος εδώ στην Πολιτεία, στην Πολυπόθουσο. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς θα μπορούσε αυτό που συμβαίνει με εσάς να έρθει να ενσωματωθεί στους Δήμους και με τα πράσινα σημεία που όλοι οι Δήμοι έχουν μείνει πάρα πάρα πολύ πίσω σε επίπεδο χώρας με τα πράσινα σημεία. Και είναι κάτι που μπορεί να δώσει παράδειγμα, γιατί από ό,τι βλέπω στην Ευρώπη με τα πράσινα σημεία, λειτουργούν κάπως έτσι σε σπιτάκια που μπορούν να συμμετέχουν και άνθρωποι και τελικά να έχουν ανταποδοτικά από όλα αυτά που συμβαίνουν. Έχετε κάτι στο μυαλό σας φανταστεί που θα μπορούσε να δώσει ιδέες και στους δημάρχους του τόπου? Εάν δεν το είχαν εφαρμόσει στην πράξη, ήδη θα έχουν εφαρμόσει στην πράξη. Ήδη 18, ήδη 19 και κάθε φορά προσθέτουν και καινούριο, ήδη τα χρησιμοποιούν και ήδη δουλεύουν. Είναι έξυπνα μηχανήματα. Σας είπα και πάλι ότι διαβάζει δηλαδή, το πλαστικό. Εκεί που υπάρχει ο πιο του πλαστικού δεν μπορεί να ρίξει γυαλί, το βγάζει πίσω. Εκεί που ρίχνουμε γυαλί δεν μπορεί να ρίξει πλαστικό, το βγάζει πίσω. Δηλαδή έξυπνα μηχανήματα διαβάζουν. Ξέρουμε ανά πάσα στιγμή τι έχει ανακυκλώσει ο κάτω, κάθε είδος. Ξέρουμε δηλαδή ακριβώς τι ανακυκλώνει ο ανακυκλωτής. Ανταποδίδουμε, είπαμε, το τέλος. Και βέβαια μπορούμε, δηλαδή εμείς αυτό κάνουμε, σιγά σιγά το επεκτείνουμε σε όλη τη χώρα. Ο στόχος είναι κάποια στιγμή 100% η χώρα να καλυφθεί ολόκληρη. Ήδη αυτή τη στιγμή με περίπου 5 εκατομμύρια πληθυσμό. Συμμετέχει βέβαια η Αθήνα, η οποία όπως είναι η Αθήνα είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Κυρίως στην Αθήνα έχουμε αναπτυχθεί, αλλά έχουμε αναπτυχθεί και περιφερειακά. Όπως είπα στα Γιάννενα, είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα. Στα Γιάννενα αυτή τη στιγμή μπορώ να σας πω ότι τα σπιτάκια σχεδόν πλέον 24 ώρες βάσεως και τα τρία σημεία. Άλλη ερώτηση. Καθώς όποιος και θέλει, όποιος Δήμος μας κάνει αίτημα, εμείς το δίνουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Υπάρχει τώρα η βοήθεια στο ότι αυτοί θα τα κατασκευάσουν εδώ. Θα είναι ακόμα πιο εύκολα τα πράγματα, γιατί αυτά είναι τώρα εισαγωγή στα μηχανήματα. Τα εισάγαμε μέχρι τώρα. Επομένως, με την κατασκευή στην Ελλάδα, ξέρω ότι τα πράγματα θα είναι και θα μπορούσαμε να προχωρήσουμε και εμείς λίγο πιο γρήγορα από ό,τι προχωράμε μέχρι τώρα. Εξάλλου δίνεται το δικαίωμα τώρα στους Δήμους και ήδη να χρηματοδοτήσουν την ενέργεια. Να μπορέσουν οι ίδιοι Δήμοι να αγοράσουν τέτοια σπιτάκια και πράσινα σημεία. Και ήθελα να τονίσω κάτι που δεν το είπα και ζητώ συγγνώμη, ότι δεν έχει κανένα διαχειριστικό κόστος ο Δήμος. Έτσι. Δηλαδή βάζουμε το σπιτάκι, εμείς μαζεύουμε τις συσκευασίες, εμείς το καθαρίζουμε, εμείς το λειτουργούμε. Δηλαδή ο Δήμος δεν επιβαρύνεται ούτε ένα ευρώ από αυτήν την ενέργεια. Ήθελα να ρωτήσω σχετικά με την τοποθέτηση αυτών των σπιτιών. Δηλαδή γίνεται κάποιο σχεδιασμό από πλευρά δική σα σε συνεργασία με τον Δήμο για το πού θα τοποθετηθούν, σε κάθε γειτονιά, εκεί είναι κάτι σήμερα. Θα σα εξηγήσω. Κυρίως αυτή τη στιγμή τοποθετούμε αυτά τα σπιτάκια σε κεντρικά σημεία τη πόλη. Ζητάμε δηλαδή σε συνεργασία με τον Δήμο να μα υποδείξει 2-3 κεντρικά σημεία τη πόλη. Κυρίως ψάχνουμε και εμείς μέρος να υπάρχει παραδείγματος χάρη καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, σχολεία ή κάπου που να μπορεί πραγματικά να υπάρχει κίνηση, μια μεγάλη πλατεία. Και ανάλογα εκεί που μας συνέρχεται σε συνεννόηση με το Δήμο, εμείς δίνουμε κατευθείαν μελέτη στο Πολυτεχνείο, γιατί είμαστε συνεργάτες και του Πολυτεχνείου, του Παιδικού Μετζόγου Πολυτεχνείου, και του λέμε ότι μας προσδιορίζουν εκεί να το βάλουμε το σπιτάκι. Πρέπει να το βάλουμε.
γίνεται μια έρευνα, μια μελέτη να δούμε τι κόσμο περνάει, πώς η επισκεπτικότητα είναι το σπιτάκι. Και έχουμε δώσει και το OK το Πολυτεχνείο. Το έχουμε δώσει ήδη στο Δήμο, το περνάμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Παίρνει απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο και συνεχεία υπογράφει μια σύμβαση εμείς με το Δήμο. Και ο Δήμος, όπως σας είπα και πάλι, δεν έχει καμία επιβάρηση. Ούτε στο να μαζέψει, ούτε και να το συντηρήσει. Το χώρο δίνει ο Δήμος, μόνο το χώρο. Άλλη ερώτηση. Είχα δει κάποια χέρια, μια κυρία. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Θα μπορούσε ίσως αυτό να μπει και σε σχολικά κτίρια. Προσέξτε, σε σχολικό κτίριο, το οποίο μέσα στο σχολικό κτίριο όχι, έχω παρατηρήσει ότι δεν έχει τέτοια αποδοτικότητα. Θα πρέπει να είναι σε ένα δημόσιο χώρο που να μπορεί να είναι επισκέπτη όλες τις ώρες από οποιοδήποτε πολίτη. Κυρίως τα σπιτάκια εκεί που τα έχουν τοποθετήσει είναι κυρίως σε πλατείες. Κυρίως σε δημόσιους χώρους που υπάρχουν μεγάλα σούπερ μάρκετ, που πηγαίνει ο καταναλωτής να αγοράσει και συγχρόνως φέρνει και συσκευασίες. Εμείς λέμε πήγαινε γεμάτος ή γεμάτος από το σούπερ μάρκετ. Θα κερδίσεις. Δηλαδή αυτό που επιμένουμε και λέμε είναι ότι θα πρέπει, έχοντας μια κυκλική οικονομία, γιατί αυτό συζητάμε πάντοτε, η εταιρεία, όπως ξέρετε, παίρνει το τέλος ανακύκλωση από τις επιχειρήσεις, από τις ιδιωτικές επιχειρήσεις. Και αυτό το τέλος ανακύκλωση, το οποίο εισπράττουμε εμείς από τις εταιρείες που ήδη έχουν υποχρέωση, θέλουμε να το ξαναγυρίσουμε πάλι στον πολίτη. Είναι μια καθαρά, αυτό που λέμε, καθαρά κυκλική οικονομία. Δηλαδή, εμείς εισπράττουμε κάποια χρήματα από τους υπόχρεους, από τις επιχειρήσεις. Οι πολίτες πληρώνουν αυτό το τέλος μέσω της αγοράς του προϊόντος και εμείς για τη συσκευασία, για αυτό που πληρώνουμε για τη συσκευασία, πολλαπλάσια τους το επιστρέφουμε. Γιατί πιστεύετε με ότι είναι πολλαπλάσιο το ποσό το οποίο παίρνουν από την αξία της ίδιας συσκευασίας της οποίας επιστρέφουν. Ωραία, άλλος. Τι, 33 συσκευασίες που θα δώσουν στο σπιτάκι, θα πρέπει να είναι από το ίδιο υλικό? Όχι. Καμία σχέση. Το κάθε ένα υλικό παίρνει ένα χαρτάκι. Καταρχάς δεν πρέπει να ρίξουμε, δεν σημαίνει ότι θα ρίξουμε 33 συσκευασίες για να πάρουμε ένα χαρτάκι που θα λέει 1 ευρώ. Μπορούμε να ρίξουμε είτε μία συσκευασία για να πάρουμε ένα χαρτάκι που θα λέει 3 λεπτά, είτε 1000 συσκευασίες που θα λέει ένα χαρτάκι που θα λέει 30 ευρώ. Δεν έχει καμία σημασία. Δηλαδή, είτε μία ρίξη, είτε 10 ρίξη, είτε 5, πατάς το κουμπί, παίρνεις το χαρτάκι το αντίτιμο. Δεν είσαι υποχρεωμένος να πας 33 συσκευασίες, ούτε και να ρίξεις σε ένα. Είναι τρία διαφορετικά κουμπιά. Πατάς τρία διαφορετικά κουμπιά. Υπάρχει η εξέλιξη αυτού του μηχανήματος. Υπάρχουν τρία τέτοια στην Ελλάδα, 14 στην παγκόσμια αγορά, που γίνεται με χείλη μέσα το πλαστικό και το αλουμίνιο και γίνεται διαχωρισμό. Ήταν ένα τέτοιο μηχάνημα το δείξαμε τώρα στη Θεσσαλονίκη και είναι στο πάρκο ανακύκλωση των Αγίων Αναργύρων, που γίνεται και η εκπαίδευση. Και ήδη έχουμε εκπαιδεύσει μέσα σε λιγότερο από ένα χρόνο, περίπου έχουμε εκπαιδεύσει πάνω από 25.000 μαθητές στην ανακύκλωση. Και τους θεωρώ ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό έργο που έχουμε κάνει. Ήδη φτιάχνει το δεύτερο πάρκο ανακύκλωσης σε συνεργασία με το Δήμο Λαχανά, που μας έδωσε Θεσσαλονίκη πάνω. Μας έδωσε ένα παλιό στρατόπεδο περίπου 3-4 στρεμμάτων και εκεί φτιάχνουμε το δεύτερο πάρκο ανακύκλωσης. Και ένα τρίτο πάρκο ανακύκλωσης, το οποίο γίνεται με προσφορά μιας εταιρείας στα Γιάννενα και θα γίνει το τρίτο πάρκο ανακύκλωσης, δηλαδή θα υπάρχει πάλι έκθεση εκπαίδευσης, θα μπορεί να εκπαιδεύσει και γίνονται και διάφορα event. Ας πούμε, στο πάρκο ανακύκλωσης των Αγίων Αναργύρων έχουμε μια βιολογική λίμνη, έχουμε φυτά ελληνικά τα οποία τα έχουμε φυτέψει ώστε να μάθουν και τι είναι τα ελληνικά φυτά και τις υπαίθρου και γενικά μαθαίνουν τα παιδιά τι είναι, δηλαδή πέρα από το αποκλειστικά την εκπαίδευση που κάνουμε σε ανακύκλωση, κοιτάμε να έχουμε και ένα θεματικό θέμα. Στη Θεσσαλονίκη, πάνω παραδείγματος χάρη, μιλάμε για το υγρό στοιχείο. Υπάρχει ένα, δημιουργείται το πάρκο ανακύκλωση, θα υπάρχουν τα εκπαιδευτικά, οι χώροι που θα γίνεται η εκπαίδευση και θα υπάρχει ένα συντριβάνι για βαθμού τα νερά που ανάλογα με τη μουσική κάνουν διάφορα σχέδια. Δηλαδή, σε κάθε ένα θεματικό πάρκο θα φτιάχνουμε και κάτι καινούριο. Το υγρό στοιχείο, στην Αθήνα είπαμε ότι θα φτιάξουμε για τα φυτά, στη Θεσσαλονίκη το υγρό στοιχείο. Πάνω στα Γιάννενα υπολογίζουμε να κάνουμε κάτι με στερεά και θα σκεφτούμε κάτι. Κάθε θεματικό πάρκο πάντως θα έχει και μια θεματική ενότητα. Επιπλέον από την ανακύκλωση. Όχι μόνο
να περάσουμε στην επόμενη. Στην επόμενη παρουσίαση. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που με ακούσατε. Ελπίζω πραγματικά και εύχομαι στο φίλο μου του Βαστόνα να πάει καλά σε αυτές τις εκλογές. Του έχουμε καλή επιτυχία και σε εκείνον, στη γυναίκα μου, στο παιδί του. Ξέρω ότι όλη η οικογένεια τρέχει πίσω από τον Βασίλη. Εύχομαι καλή επιτυχία.